Λοιπόν, γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε πρόβουσα. Θα ανεβάσω τους μισούς παίκτες Tier 20. Λοιπόν, από πάνω από τη σειρά τους έχω σε όλους 20. Δεν έχω μερικούς, οπότε πάμε να συνεχίσουμε με αυτό. Από εδώ. Πήγαμε. Έλα εδώ ρε. Εδώ ρε. Όχι ρε μάνα. Όχι ρε φίλος. Γιατί. Tier 20 τους μίσους brawler, οπότε και θα το κάνουμε. Λοιπόν παιδιά, τώρα συγκεντρώνουμε. Σήμερα βγάλε πάλι στη διάθεση. Θα να πούμε. Από εδώ. Ja, als kijken dan is het wel. Apa tuh ya? Oh sih. Mau belaga sih dia. Oke. Terus pembayaran kan. Shallow itu. Oh. Από τον έχω κοντά σε την περίπτωση έχω κάποιον κοντά όχι δεν είναι μετά 15 αλλά δεν θέλω να πάμε σε να δούμε τι θα δούμε με σε δεν ξέρω και ο Σέιτ αλλά έχει και δύσκολα αν δεν νικήσω παιδιά πάμε knockout. Πήρα 3 κουτιά. Ξέρω τι είπα. Ωραία. Τετάρτη δεν πειράζει. Τετάρτη θέση, αλλά και. Λοιπόν. Πάμε να... Δεν ξέρω αν είναι μεγάλο το βιντεάκι, μικρό το μονία. Δεν έκανε κύκλο, έχω πει το δίπλα του. Α, καλά, χαζέψω κόσμο. Εδώ χτύψα καν. Σκάτα.
πολύ μόνο. Σοβαρά. Δεν πρέπει να χάνω έτσι. Δεν το χάνω έτσι. Λοιπόν. Και δεν ξέρω, δεν μ' άρεσε να το πω μόνο. Αυτό το κάνω. Μάνα είναι και μιλάς και με άλλους. Και ειδικά αν τους ξέρει. Και είμαι πάντα σε βοηθά. Οπότε λίγο. Τι κάνω. Όχι. Φτάσω δίκαιο. Θα το πω τουλάχιστον αυτό είναι θα με πω και το μέρη. Από αυτό. Θα πω knockout, όχι δεν μου γίνει. Μπορεί δεν πειράζει να το πω μετά knockout. Όχι, κολλάω. Έχασα επειδή κολλάω ρε. Κοντεύω για 19. Ωραία αυτό. Αρέσει. Όταν πάλι δεν πήγα knockout. Κάνα το πάνω 19, αυτό μπορεί να πάω knockout. Καλά. Καλά, θέλω εγώ μάλλον. Να κάνω στο κύκλο μου για το παρόλτι. Να κάνω στο κύκλο. Θα πάω το κουτί. Ωραία, το πήρα. Πηγαίνω εδώ. Σκατά. Ωραία. Διαφορετικά σε είχα δει και την έδωσα. Καλά, εντάξει. Κολλάω. Φουτμπολ. Όχι. Όχι. Εντάξει. Δεύτερος πήγα 19. Πήγα 19. Ωραία. Πήρα πολλά quest. Παιδιά. Νόμιζα είχα quest στο knockout. Τώρα. Δεν πειράζει. Πάμε στο. Πήγα να ξέρετε, δεν έχω μικρόφωνο. Γι' αυτό δεν ακούγομαι και τόσο δυνατά. Να το ξέρετε. Έχω μικρόφωνο τώρα που θα πάρει και για το παρασκευή. Πάρει και ένα μικρόφωνο από Τέμου. Ναι. Πώς? Όχι, πώς τώρα, πώς. Τι έφτασε και συν 2 ρε, συν 10 εγώ θέλω. Το πω εδώ. Πήγα. Έψτε μου λίγο ποιος είναι ο πιο σπαστικός. Ο πιο σπαστικός παίκτης σε όλο το παγκόσμιο. Ο πιο σπαστικός δηλαδή, ρε πράγμα. Σας χάνετε όλη την ώρα μας. Όταν έχετε τίποτα.
Ωραία, πριν. Και αυτά και ποιος είναι και ο αγαπημένος σας πρόβλημα. Όχι, την πειράζει τρίτη τώρα. Είναι αυτά. Παιδιά, δεν νομίζω θα καταφέρουμε και τον Μπέρι. Θα παίξουμε τουλάχιστον μία φορά με τον Μπέρι. Να δούμε αν νικήσουμε. Τουλάχιστον στην τριάδα θα ξαναπαίξουμε τον Μπέρι. Αν χάσουμε, θα τελειώσει το βιντεάκι και δεν μπορούμε. Νομίζω θα με ακούτε στο βίντεο. Ποιος δεν με ακούει να γράψει κάποιο σχόλιο. Γιατί δεν με ακούει. Αλλιώς ναι, πρέπει να γράψει μικρόφωνο για να μην. Ωπα! Λοιπόν. Spike μου μέσα. Το Spike μου μέσα. Το γκολ Spike. Και έχω ένα στόχο βασικά. Όχι, θέλω να το σχολώ στους 20. Τα 25, 30, 35, 30. Ναι, καταλάβω. Ο πιο μεγάλος μου target είναι πως λέγεται, δεν το κάνω. Ξέρω λίγα γράψετε ότι δεν είναι σπασμένος, είναι χειρότερο. Αντίπαλος εννοώ που σας ερώτησα. Αλλά ναι. Και ανοίγω. Όλα που πάμε στο κτή. Όχι, δείτε. Δείτε, φεύγω κάτι. Δεν μπορώ να βαρέσω. Το πήδεξω. Καλό αυτό. Λοιπόν, επειδή εδώ ξέρω δεν θα μου δώσει τίποτα, θέλω όλοι στο chat να γράψετε τουλάχιστον Mythic ή Legendary. Και πάμε να δούμε. Λοιπόν, με το 3. 1, 2, 3. Ωραία. Όποιος δεν κάνει like, δεν είναι rare αυτό. Κανονίστε. Κάντε και like. Rare. Ποιος δεν έκανε like, ρέω σας. Έχουμε κι άλλο στο άνθρωπο. Λοιπόν, θέλω όλοι like, εγγραφή, πάμε να το ανοίξουμε. Εντάξει παιδιά, δεν είναι τύχη μου σήμερα. Anyway. Λοιπόν, πάμε με Μπέρι πάμε. Λοιπόν, πάμε να δούμε και με Μπέρι. Τώρα αυτό το βίντεο θα είναι 15 λεπτά. Παίζει ναι. Τώρα έχουμε περάσει τα 15 λεπτά παίζει. Οκ. Κολλέξου το ήτρε. Δεν το έχω δει. Τι ζωή. Έλα καλό μου έκανε τώρα.
μου φάκες. Πήγαινα με δάμε. Είναι πολύ λίγος ο σχόλιος. Θα είναι στο 3. Θα πάω στο 3. Ωραία, παιδιά. Θα το βάλω και αυτό. Θα το βάλω πιο γρήγορα. Πιο γρήγορα πες εδώ. Λοιπόν, οκ. Πάμε εδώ, έτσι παίκτες χάσαμε, ναι. Πάμε σε έτσι. Άντε γεια. Άχρηστος. Το κουνί ήταν κάνα πλέον μπήκε στο μας, έτσι. Ναι. Δεν έχασα. Ναι, βασιλάρι, το ξέρω. Δέκα εννιά, το παίζουμε πρώτα. Και ο Master Rank συν 23, πάμε. Λοιπόν. Παιδιά, έχω φασαριό λίγο μέσα. Σπάμε το δωμάτιο. Οκ. Σπάστο. Σκόπους να μιλάμε με πολύ το λεπτό. Δεν θα χατσέω όμως, είπαμε. Όχι, κοίτα. Σωστό. Είμαστε με όλα τα πράγματα. Το φάμε. Πάμε μαντικά. Έπεσε στο μεσαφί. Εκεί. Όχι, κόλλησε! Πω! Γιατί ακολλάει! Τέλος πάντων. Δεν θα το ανεβάσω σήμερα κιόλας μόλις το παίξω το βίντεο και μετά θα ανεβάσω το βίντεο.
Για κολλάει πάρα πολύ. Κάτσε λίγο. Τι έκανε. Έλα. Τόσο ρε. 100% σίγουρος. Δεν θα πούμε όσο, δεν θα είναι πρόταση. Ωραία, το πήγαμε 20. Λοιπόν, Epic. Ποιος πάτησε λεπτό, και πριν δεν πάτησε. Λοιπόν, αυτό ήταν το βιντεάκι. Like, εγγραφή, αν είστε καινούργοι, και τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι. Ναι, τα λέμε.